This is the second movie of Hima and Thessaloniki. Yeah, this is the Hima number 2. Go, go, go! Go, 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 Τρέχουμε, go, προλάβουμε. go. Πάτα, πάτα, πάτα! This is Beautiful girl, very good. Beautiful girl. Beautiful girl. Still Tanta. Still Tanta. Tantάκο. Tamtakos. Πάρε εδώ, The political general of Greece. General of Hima of Greece. Everybody's general here. Everybody's πρόεδρος. Everybody's πρόεδρος and everybody's μαλάκας. Simply the best. The second name of all the Greek people is Malakas. Hima. Θα το δείξει Γερμανούς. Yes, why not? We doing here ό,τι να είναι. Ναι ρε, ό,τι να We είναι. doing ό,τι να είναι. Και δεξιά σας είναι με χαράκτηρα, κοίτα. Μπράβο! Straßenverkehrsordnung. Τα φρένα σηκώζουμε ψάκια, Έβαλε καινούργια εδώ. Κοίταξε τώρα, περνάει, κοίταξε. Πώς περνάει, ακριβώς το παιδάκι. Και στο φανάρι κόκκινο, κόκκινο. Κόκκινο. Τράβηξε το κουτί. Γύρισε η γυναίκα. Γύρισε να σου βάλει φυλακή, πρόσεχε. Όχι, του βάτσο πάρε τώρα. Κοίταξε, αστυνομικός, κοίταξε. Ωραία. Κάτσε να βγάλουμε και το πισινό να πούμε. Κάτσε να βγάλουμε το πισινό, ρε. Δεν κάνεις σου, αλλά να μου έρθει πολλά. Έλα, εκεί είναι πίσω. Δεν βλέπω, ρε. Εδώ πάρε, αριστερά. Έτσι το γιάρεις, το κάνουν πριν 3 μήνες. Χήμα ρε, με κόκκινο περάσουμε. Beautiful Hima. Κοίτα, με κόκκινο. This is the National Bank of Thessaloniki. Είναι έτοιμοι να το είστε. Hima. Hima. Άρη Hima. Το τράβηξες. Επίτηδες θα κάνουν. Μαλάκα, ρε. Επίτηδες θα κάνουν. Είναι εδώ, αριστερά πας. Το κίτσινο αριστερά πας. Κίτσινο θα πάμε, όχι κίτσινο, εδώ. Εδώ έχει παρατζάρα, κίτσινο δεν βλέπεις τίποτα. Δεν είμαστε κυριλέ εμείς Κυριάδης. Πώς το σύνθημα, ρε μαλάκα. Πωλείται λιμάνι Θεσσαλονίκης όπως είναι εξοπλισμένο με χιλιάδες κέρδη φορτωμένο. Ωραίο ρε. Από που κυρίες και ένα μαλακή ακόμα. This is the... Πώς το λέει? Beautiful view. Look Μονάκι. Look Μονάκι. Look Τσαμπουκάκι. Ψολάκι. Σλουγαράς. Ο Σλουγαράς. Beautiful view. Μαλάκα όλη την ώρα έτσι είμαστε, έτσι πήγαινε. Rush hour in Greece. Τρέβα το πλοίο έρχεται. Το πλοίο έρχεται. Το πλοίο έρχεται τρέβα. Θα το πας από όλες τις κεντρικές. This is Greece. Κανένας παρακολουθία στην παραλία, φίλε. Σηκώνουμε. Σηκώνουμε, δεν λες τίποτα. Ωπα, το είδες, θα τα κάνουμε κιόλας. Σίγουρα και στραγμή και τα φουλμαστά σου. Μόνεϊ. Αν και πέρα δεν λες Ναι, αλλά και αρχεία θα βρούμε. Σεισμός, ο πύργος ο λευκός. Πού να βρεις εδώ, ρε. This is the new parking from the city from Thessaloniki. It's the new parking. Double, It's triple. €1 in 1 hour. Yeah. This is the big Karabelas. Και να σου κρατήσει ο άλλος. Big Karabelas. Όλος δεν σταμάτησε. Α, δεν Ferrari σήμερα σου πά. Πού ρε. Μόλις ερχόμουν από τη σχολή. Τι κάνει αλήθεια μου. Σε βγάλαμε.
Να και οι γριές, έλα γριές. Έλα και οι γριές. Δεν πας καλά, μαλάκα. Δεν πάμε καλά και η γριά, το βλέπεις, το πέταξε. Το πέταξε η γριά, όλα. Μαλάκα, ο Κωστάκης δεν είναι μαλάκα, γαμίσου. Drinking beer and driving.